Καλημέρα σας. Καλημέρα. Χαίρετε. Ερώτηση στοχασμού. Πόσο συχνά μέσα στη μέρα σκέφτομαι το Θεό? Απαντήσατε κάτι. Ωραία. Συμπληρωματική ερώτηση. Πόσο συχνά μέσα στη μέρα κάνω αποθαρρυντικές σκέψεις, σκέψεις άγχους, φόβου, θυμού? Απαντήσατε κάτι. Κάθε φορά μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων που αφήνω το νου μου να γλιστρήσει σε οτιδήποτε προκαλεί ανησυχία από ελάχιστη μέχρι μέγιστη, έχω με κάποιο τρόπο αρνηθεί την αγάπη. Δηλαδή έχω αρνηθεί το Θεό. Μας καλεί λοιπόν το σημερινό μάθημα στο να τον θυμόμαστε. Καλώς ορίσατε. Εσείς στο μάθημα 165. Ας μην αρνηθεί ο νους μου τη σκέψη του Θεού. Ο μεγάλος υπνοτιστής ξέρετε ποιος είναι? Το εγώ. Το εγώ δεν θέλει να παραδεχθεί την αθανασία και τη χαρά που είναι η πραγματικότητα του Υιού του Θεού και μας έχει πείσει να πιστεύουμε στο θάνατο και στη δυστυχία. Είμαστε σαν υπνοτισμένοι. Τι κάνει τον κόσμο να φαίνεται πραγματικός εκτός από τη δική σου άρνηση της αλήθειας, η οποία βρίσκεται πέρα από τον κόσμο? Τι άλλο παρά η σκέψη σου της δυστυχίας και του θανάτου κρύβουν την τέλεια ευτυχία και την αιώνια ζωή που ο πατέρας σου θέλει για σένα? Να το δούμε λίγο αυτό, Ιουλία μου. Τι κάνει τον κόσμο να φαίνεται πραγματικός εκτός από τη δική σου άρνηση της αλήθειας, η οποία βρίσκεται πέρα από τον κόσμο, η αλήθεια δηλαδή. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι η αλήθεια υπάρχει, ότι ένας άλλος κόσμος υπάρχει, αλλά τον αρνούμεθα. Παραδείγματος χάρη, ρώτησες πόσες φορές σκεφτόμαστε το Θεό μέσα στην ημέρα. Αυτό θα ήταν να σκεφτώ αυτόν τον άλλο κόσμο. Και πόσες φορές σκέφτομαι τη δυστυχία μου ή τα προβλήματά μου. Σαφώς είναι περισσότερες φορές. Άρα βλέπουμε ότι κάνουμε μία επιλογή πραγματικά. Να Δεν το συνειδητοποιούμε. Ακριβώς αυτό. Εδώ γινόμαστε συνειδητοί. Τι άλλο παρά οι σκέψεις σου της δυστυχίας και του θανάτου κρύβουν την τέλεια ευτυχία? Είναι οι σκέψεις που κάνουμε της απώλειας ή το άγχος που έχουμε να κάνουμε πράγματα, να προλάβουμε πράγματα για να μην έχουμε απώλεια, για να είμαστε ασφαλείς. Όχι ότι τελικά είμαστε ασφαλείς κάνοντάς τα, αλλά είναι η επίφαση μιας ασφάλειας, η οποία είναι ψευδαισθητική. Άρα είμαστε σαν υπνοτισμένοι, γιατί συνεχώς κυνηγάμε το πρόβλημα να το λύσουμε ή να μην προκύψει και αρνούμεθα να αναγνωρίσουμε την αληθινή μας πραγματικότητα, που αν πιστέψουμε στα μαθήματα θαυμάτων είναι η τέλεια αγάπη και η τέλεια ευτυχία. Την οποία και θέλουμε. Όλοι γι' αυτό ψάχνουμε, για την ευτυχία και την αγάπη. Τι άλλο εκτός από τις ψευδαισθήσεις θα μπορούσαν να κρύψουν ό,τι δεν μπορεί να συγκαλυφθεί? Τι θα μπορούσε να κρύψει από σένα ό,τι ήδη έχεις, εκτός από την επιλογή σου να μην το βλέπεις, αρνούμενος ότι υπάρχει? Εδώ στη φωτογραφία είναι μια αληθινή φωτογραφία από μια εκδήλωση που είχε γίνει με έναν διάσημο υπνοτιστή. Αυτοί είναι λοιπόν άνθρωποι από το κοινό οι οποίοι έπαιζαν ξεροί. Αυτό που έγινε με τον υπνοτιστή είναι η εσωτερική κατάσταση της συνείδησής μας. Έτσι είμαστε εσωτερικά. Ναι, από εθισμό, από συνήθεια, και επειδή δεν ψάχνουμε να δούμε τι άλλο υπάρχει πίσω από αυτό. Είναι τόσο πολύ μεγάλος ο φόβος, μην τυχόν έχω απώλεια, μην τυχόν μου συμβεί κάτι και πρέπει να το προλάβω. Και θεωρείται και πολύ δεδομένο ότι θα φοβάμαι. Ναι, βέβαια. Αυτονόητο. Ναι, γιατί πρέπει να τα κάνω αυτά τα πράγματα και ποιος δεν το κυνηγάει αυτό δεν είναι και σωστός. Δεν συμμετέχει στα κοινά με την γενικότερη έννοια του πράγματος. Και χαρακτηρίζεται έως αναίσθητος. Βεβαίως. Ενώ υπάρχει, εκτός από την αναισθησία, υπάρχει κάτι πάρα πολύ ωραίο. Η θεία αταραξία. Ναι. Η θεία αταραξία προέρχεται από το ότι γνωρίζω ότι υπάρχει αυτός ο άλλος κόσμος. Η σκέψη του Θεού σε δημιούργησε, μας λέει. Δεν σε έχει αφήσει και ούτε για μια στιγμή δεν έχεις μείνει μακριά από αυτήν. Σου ανήκει. Από αυτήν ζεις. Είναι η πηγή της ζωής σου. Σε κρατά μαζί της. Το κάθε τι είναι ένα με σένα. Επειδή αυτή η σκέψη δεν σε έχει αφήσει. Θα λέγαμε ότι είναι το αντίθετο της ιδέας που έχουμε ότι είμαστε σώμα. Το σώμα θα μας αφήσει.
Και μέσα στη ζωή, στη διάρκεια της ζωής, πολλές φορές μας αφήνει. Επειδή Μας αφήνει αυτό το αμάξι. μας αφήνει αυτό, εξακριβώς. Ενώ η σκέψη του Θεού είναι κάτι τελείως διαφορετικό, λοιπόν. Είναι κάτι που ποτέ δεν μας αφήνει. Το μόνο που συμβαίνει είναι εμείς να μην πηγαίνουμε προς τα εκεί και να μην το αναγνωρίζουμε. Άρα σε ερωτήσεις του τύπου «Μα το έχεις δει» ή «Σώθηκε ποτέ κανείς αν πάει προς αυτή τη μεριά», από τη στιγμή που αρνούμε ότι είναι μέρα, τελείως, ό,τι και να μου πούν, εάν εγώ δεν επιλέξω να το δω διαφορετικά, θα πιστεύω ότι είναι νύχτα. Η σκέψη του Θεού σε προστατεύει. Φροντίζει για σένα, κάνει το δρόμο σου ομαλό και τον τόπο της ανάπαυσής σου μαλακό, φωτίζοντας το νου σου με ευτυχία και αγάπη. Η αιωνιότητα και η παντοτινή ζωή λάμπουν στο νου σου επειδή η σκέψη του Θεού δεν σε έχει αφήσει και ακόμα παραμένει μαζί σου. Ποιος θα αρνιόταν την ασφάλειά του και την ειρήνη του, τη χαρά του, τη θεραπεία του και την ειρήνη του νου του, την ήρεμη ανάπαυσή του και τη γαλήνη αφύπνισή του, αν απλώς και μόνο αναγνώριζε πού βρίσκονται. Δεν θα προτιμαζόταν αμέσως να πάει εκεί όπου βρίσκονται, εγκαταλείποντας κάθε τι άλλο, σαν ανάξιο σε σύγκριση με αυτά. Και όταν τα έβρισκε, δεν θα σιγουρευόταν ότι θα μείνουν μαζί του και ότι και ο ίδιος θα παραμείνει μαζί τους. Βέβαια. Αυτή την υπέροχη γαλήνη ομορφιά. Ναι. Και όπως βλέπουμε πρόκειται για ψυχολογικές καταστάσεις οι οποίες επιλέγονται. Εκπαιδευόμαστε να τις επιλέγουμε, δηλαδή δεν μπορούμε να πάμε από τη μια στιγμή στην άλλη στη χαρά ή στην αίσθηση της πληρότητας ή στην αίσθηση της προστασίας από το Θεό. Χρειάζεται μια ετοιμότητα, μια προθυμία για να φτάσουμε εκεί. Και βέβαιως πάντα καθοδήγηση. Οδηγώ. Αν ζητήσουμε όμως θα λάβουμε. Ναι. Μην απαρνιέσαι τον ουρανό. Είναι δικό σου σήμερα μόνο αν το ζητήσεις. Η βεβαιότητα βρίσκεται μέσα σε αυτό το δώρο. Μέχρι να το καλωσορίσεις ως δικό σου, η αβεβαιότητα παραμένει. Ο Θεός όμως είναι δίκαιος. Η σιγουριά δεν είναι προαπαιτούμενο για να λάβεις, ότι μόνο η αποδοχή σου μπορεί να παραχωρήσει. Να το διευκρινίσουμε, Ναι, σε Μαρία μου. παρακαλώ. Όταν λέει λοιπόν η σιγουριά δεν είναι προαπαιτούμενο για να λάβεις, εννοεί ότι δεν είναι ανάγκη να είμαι 100% βέβαιη, να έχω πιστέψει, να έχω απαντήσει στις αντιρρήσεις του εγώ, ότι ναι, θα λάβω, ο Θεός θα έρθει, η αγάπη θα έρθει. Δεν είναι ανάγκη να είμαι απόλυτα βέβαιη. Μόνο να το ζητήσω, λέει. Απλώς να το ζητήσω και να αφαιθώ, να επιτρέψω στην απάντηση να αναδεθεί. Να μην εμποδίσω την απάντηση να έρθει σε μένα. Ακριβώς σου λέω. Οπότε και λίγο αβέβαιοι να είμαστε, μπορούμε να το ζητήσουμε. Ναι. Ζήτησε να λάβεις και θα σου δοθεί. Ζήτα με επιθυμία. Δεν χρειάζεται να είσαι σίγουρος ότι ζητάς το μόνο πράγμα που θέλεις. Όχι, μπορεί να θες κι άλλα. Αλλά επιθύμησέ το αυτό. Όταν όμως λάβεις αυτό, θα είσαι σίγουρος ότι έχεις το θησαυρό που πάντα αναζητούσες. Με τι θα τον αντάλλασες τότε? Τι θα σε έκανε τώρα να τον αφήσεις να χαθεί από την εκστατική σου θέα? Διότι αυτή η θέα αποδεικνύει ότι έχεις ανταλλάξει την τύφλωσή σου με τα μάτια του Χριστού. Ο νους σου έχει εγκαταλείψει την άρνηση της σκέψης του Θεού και την έχει αποδεχθεί ως την κληρονομιά του. Και από την αρχή μας το λέει ότι εμείς έχουμε μια άρνηση. Αρνούμαστε να δούμε την άλλη πραγματικότητα. Αρνούμαστε να δούμε τι αληθινά είμαστε. Αρνούμαστε να δούμε τι έχουμε μέσα μας ως κληρονομιά μας. Και αυτό το ονομάζει τυφλότητα. Η λησμονιά. Ή αλλού το λέμε λησμονιά. Όταν όμως ζητήσουμε με επιθυμία αυτό να είναι αλήθεια, τότε θα λάβουμε και θα συμβεί κάτι μέσα μας. Μας το περιγράφει στη συνέχεια. Τώρα η δύναμη του Χριστού είναι στο νου σου για να θεραπεύεις όπως και εσύ θεραπεύτηκες. Δηλαδή, μας λέει ότι αποκτάμε τη δύναμη να θεραπεύουμε ο ένας τον άλλο. Ναι. Δεν είναι δηλαδή ότι μόνο εγώ παίρνω το δώρο. Καθώς το παίρνω αυτό το δώρο, η φυσική μου αντίδραση στη συνέχεια είναι να το μοιραστώ.
Γιατί όσο το μοιράζομαι, τόσο το βιώνω, τόσο το νιώθω αληθινό. Γι' αυτό λέει ότι δίνεις, το έχεις, το λαβαίνεις, γιατί συνειδητοποιείς ότι το έχεις. Και όσο περισσότερο δίνεις από αυτά τα αγαθά, τόσο περισσότερο σιγουρεύεσαι ότι το έχεις. Οπότε δεν μπορείς να πεις ποτέ «μου έκανες». Ναι, και βλέπουμε μερικές φορές κάποιον στην παρέα μας ή στο περιβάλλον μας που είναι στα κέφια του, τα μεγάλα κέφια και έρχεται με ενθουσιασμό εκείνη τη μέρα ή ξυπνάει με ενθουσιασμό και έχει ένα κέφι, δεν μας το ματαδίδει. Δεν μας συμπαρασύρει το κέφι του, η ζωντάνια του ή το δικό μας. Δεν νιώθουμε ότι εκείνη τη στιγμή έχει μια επίδραση στους άλλους. Γελάνε και οι άλλοι με το γέλιο μας, συμπαρασύρονται. Πράγματι, μπορούμε να θεραπεύουμε το νου μας και αυτό να το επεκτείνουμε. Ναι, ακριβώς. Μας λέει λοιπόν ότι θεραπεύω όπως θεραπεύτηκα, διότι τώρα είσαι μεταξύ των σωτήρων του κόσμου. Το πεπρωμένο σου είναι αυτό και τίποτα άλλο, Μαρία, έτσι. Ναι. Η σωτηρία του κόσμου. Θα έδινε ο Θεός τη συγκατάθεσή του να μείνει ο Υιός του για πάντα πεινασμένος εξαιτίας της άρνησής του να δεχθεί την τροφή που χρειάζεται για να ζήσει. Δώσει μην των άρτων των επιούσεων που λέει και η προσευχή, αλλά βλέπεις το ζητάμε για να το πάρουμε. Όχι γιατί δεν μας δίνεται, αλλά για την ώρα που τη στιγμή που το ζητάω, Είναι έχω πρόθυμη επίγνωση. να το λάβω. Ακριβώς, έχω επίγνωση ότι μου λείπει και είμαι πρόθυμη να το λάβω. Η αυθονία υπάρχει μέσα του και η στέρηση δεν μπορεί να τον αποκόψει από το σπίτι του και από την αγάπη του Θεού που τον συντηρεί. Η αγάπη του παραμένει υπεράνω κάθε φόβου μας. Εξασκεί του σήμερα έχοντας ελπίδα. Οι αμφιβολίες σου δεν έχουν νόημα, διότι ο Θεός είναι βέβαιος. Και η σκέψη του Θεού ποτέ δεν απουσιάζει. Η βεβαιότητα ενυπάρχει σε σένα που είσαι οικοδεσπότης του Θεού. Αυτά τα μαθήματα αφαιρούν όλες τις αμφιβολίες που έχεις θέσει μεταξύ του Θεού και της βεβαιότητάς σου γι' Αυτόν. Βασιζόμαστε στον Θεό να μας δώσει βεβαιότητα. Όχι στους εαυτούς μας. Δεν βασιζόμαστε στους εαυτούς μας. Στο Θεό βασιζόμαστε να μας δώσει βεβαιότητα. Και εξασκούμεθα στο όνομά Του, όπως ο λόγος Του μας καθοδηγεί. Η σιγουριά Του βρίσκεται πέρα από κάθε μας αμφιβολία. Η σκέψη του Θεού συνεχίζει να είναι πέρα από όλα τα όνειρα και μέσα στο νου μας, σύμφωνα με το θέλημά Του. Αυτό λοιπόν που μας είπε ότι βασιζόμαστε στον Θεό να μας δώσει βεβαιότητα και όχι στους εαυτούς μας, είναι γιατί ο εαυτός μας, εμείς, ακολουθούμε το εγώ, έχουμε για οδηγό το εγώ. Αν αλλάξουμε οδηγό, τότε ο λόγος Του μας καθοδηγεί. Η σιγουριά Του βρίσκεται πέρα από κάθε αμφιβολία που μπορεί να έχουμε. Εκεί πια αρχίζει το βίωμα. Και όταν αρχίζει το βίωμα, τότε η αντίληψη πλησιάζει στη γνώση. Και τότε γνωρίζουμε, επειδή έχουμε το βίωμα. Κάθε φορά που συγχωρούμε, κάνουμε ένα βήμα προς την αληθινή ελευθερία. Κοπτόμεθα συνεχώς για το μας περιορίζουν τις ελευθερίες, μας επιβάλλουν πράγματα, μας κάνουν οι άλλοι και δεν κάνουμε πραγματικά ουσιαστικά βήματα εμείς να απελευθερώσουμε τον εαυτό μας από τις αλυσίδες του εγώ. Οι άλλοι έχουμε την εντύπωση ότι μας περνάνε αλυσίδες. Τις αλυσίδες του δικού μας εγώ, μέσα από την άρνηση της συγχώρεσης, δεν τις βλέπουμε και επιμένουμε να κρατάμε μούτρα προς τον εαυτό μας και προς τους άλλους. Λοιπόν, ας μην αρνηθούμε σήμερα τη σκέψη του Θεού. Ας μην είμαστε τυφλοί σήμερα. Και έχουμε μία ερώτηση από την Ευγενία. Ποια είναι η θέση των μαθημάτων στην καθοδήγηση των αρχαγγέλων, αγγέλων, Αγίων? Θα ρώταγα τον εαυτόν μου, Ευγενία, αν θα ήθελα να έχω την καθοδήγηση κάποιου που είναι κάτι λιγότερο από τον ίδιο το Θεό. Αυτή είναι η απάντηση. Καλή μέρα να έχετε. Χαίρετε.